Κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, καλησπέρα. Απόψε είναι Τετάρτη, 2 Οκτωβρίου και όχι Μβρίου, 2 Οκτωβρίου του 2024. Πριν μπούμε στα θέματά μας, θέλω να δώσω ένα μήνυμα στο φίλο τον Γιάννη τον Αντωνιάδη, τον εξ Ινώης Καστοριάς και εξ Ινώης του Πόντου καταγόμενο, ο οποίος ζει στην Μελβούρνη, αν δεν κάνω λάθος, ναι, στη Μελβούρνη. Μου έστειλε το πόνημά του από την Ελλάδα στην Αυστραλία, μνήμες και εμπειρίες. Γιάννη, το διάβασα, επιτέλους βρήκα χρόνο, είναι πολύ ενδιαφέρον το πόνημά σου, θα μπορούσε να γίνει και βιβλίο, θέλει όμως πολλή δουλειά. Εννοώ συγγραφική δουλειά, θέλει πολλή δουλειά. Πάντως είναι ενδιαφέρον, σε γενικές γραμμές, αυτά που βίωσες, ειδικά οι περιπέτειες που καθόρισαν τη ζωή σου, που αυτή η κίνηση που συμμετείχες εκεί στις εκλογές της συνδικαλιστικής οργάνωσης που καθόρισαν τη ζωή σου από εκεί και μετά, 18 χρόνων παιδί, για να πάρεις 200 δραχμές το έκανες, έχουν ενδιαφέρον, όλες οι φάσεις της ζωής σου έχουν ενδιαφέρον. Δεν ξέρω εάν αυτά που μας λες εκεί για τα κάτω, εάν μπορούν να δημοσιοποιηθούν. Εν πάση περιπτώσει, ευχαριστώ που με εμπιστεύτηκες την ιστορία της ζωής σου. Έχει πραγματικά ενδιαφέρον, με μαγνήτησε, τη διάβασα μονορούφη. Ευχαριστώ, να είσαι καλά. Χαιρετισμούς σε όλους τους Έλληνες εκεί και φυσικά και σε όλους τους Έλληνες που μας ακούνε είτε στην Αυστραλία ή τον απανταχού ελληνισμό. Να περάσουμε λοιπόν στο πρώτο μας θέμα. Το πρώτο μας θέμα είναι τα θαλάσσια πάρκα. Θυμάστε, είχε γίνει εδώ μία σύνοδος για τους ωκεανούς. Φιλοξένησε η Ελλάδα αυτήν την πρωτοβουλία που είναι πρωτοβουλία των Ηνωμένων Πολιτειών της Αμερικής. Πριν από εκείνη την συνεδρίαση, τη σύνοδο, αλλά και κατά τη διάρκεια, πριν από εκείνη, τρεις υπουργοί είχαν μιλήσει για τα θαλάσσια πάρκα που θα γίνουν στο Αιγαίο και συγκεκριμένα ο Σκυλακάκης έκανε αναφορά πού θα εκτείνεται το θαλάσσιο πάρκο του Αιγαίου και η εφημερίδα Τα Νέα δημοσίευσε έναν χάρτη αυτού του, νομίζω ότι ήταν Τα Νέα. Αυτή τη στιγμή μπορεί να κάνω λάθος, Τα Νέα ή η Καθημερινή. Δημοσίευσε ένα χάρτη. Στη συνέχεια, ενώ είχαμε διαστόματος υπουργού την περιοχή που θα καλύπτει το θαλάσσιο πάρκο και είχαμε και τον χάρτη, τον οποίο δεν τον έβγαλε από το μυαλό του ο δημοσιογράφος ή η δημοσιογράφος, διαρροή ήταν από το Υπουργείο. Είχαμε την αντίδραση της Τουρκίας, ακολούθησε σιωπή μερικές μέρες και μετά είπαν θα γίνουν τα θαλάσσια πάρκα ό,τι και να γίνει, αλλά το άλλαξαν το τροπάριο και είπαν στα χωρικά ύδατα. Τι θαλάσσιο πάρκο θα είναι αυτό? Εάν δηλαδή καταλαμβάνει μόνο τα χωρικά ύδατα των νησιών και δεν επεκτείνεται εκτός χωρικών υδάτων να ελέγχει την αλληλεία ή την προστασία των κοιτοδών, πώς το λένε, και όλα αυτά και των πουλιών, πώς θα γίνει? Θα προστατεύεις στα 6 και στα 6 και 1 μέτρο θα πηγαίνει ο άλλος και θα λαιλατεί? Εν πάση περιπτώσει, εκεί λοιπόν φαίνεται η τσαπατσουλιά, για να μην πω ότι είναι και τίποτα άλλο, ότι ήταν συμφωνημένο για να μπετοναριστούν οι γκρίζες ζώνες στο Αιγαίο. Εν πάση περιπτώσει, τώρα έχουμε τα εξής. Για να δούμε τι γίνεται με τα νέα. Έρχονται και επανέρχονται στο θέμα. Έτοιμη η μελέτη για το Νότιο Αιγαίο που προβλέπει κατακερματισμό ζωνών προστασίας και όχι ένα ενιαίο πάρκο όπως μας το είχε προαναγγείλει από την αρχή ο κύριος Σκυλακάκης. Έως το τέλος του χρόνου αναμένεται η μελέτη για το Ιόνιο, πώς σχολιάζουν κυβερνητικές πηγές στις τουρκικές εντάσεις. Στην τελική ευθεία βρίσκεται η ολοκλήρωση της επιστημονικής μελέτης τεκμηρίωσης για τη θέσπιση του Εθνικού Θαλάσσιου Πάρκου Νότιο Αιγαίο, το οποίο είχε ανακοινώσει η ελληνική πολιτεία τον Απρίλιο, μαζί με ακόμα ένα θαλάσσιο πάρκο στο Ιόνιο, εν ώψη της διοργάνωσης του συνεδρίου Our Ocean Conference στην Αθήνα για την προστασία των ωκεανών. Τηρώντας τη δέσμευσή της για χωροθέτηση των πάρκων έως το τέλος του έτους, η ελληνική πολιτεία προχωρά με ταχύς ρυθμούς στην υλοποίηση του χρονοδιαγράμματος.
του εγχειρήματος, έχοντας ήδη στα χέρια της ένα πρώτο παραδοτέο υλικό που αφορά τη μελέτη τεκμηρίωσης για το θαλάσσιο πάρκο στο Νότιο Αιγαίο, ενώ εντός των επομένων ημερών αναμένεται η καθολοκληρία παράδοση της επιστημονικής μελέτης για το συγκεκριμένο πάρκο. Όσον αφορά το θαλάσσιο πάρκο στο Ιόνιο, και αυτή η μελέτη που έχει ανατεθεί σε άλλη ομάδα αναμένεται να ολοκληρωθεί έως το τέλος του έτους με το τελικό βήμα προκειμένου να κηρυχθούν επισήμως τα δύο πάρκα, να τοποθετείται χρονικά εντός του 2025, οπότε και αναμένεται το σχετικό προεδρικό διάταγμα. Πού θα εκτείνεται το θαλάσσιο πάρκο στο Νότιο Αιγαίο? Αναφορικά με το κατά πόσο η ελληνική πλευρά έχει λάβει υπόψη στο σχεδιασμό της τις αντιδράσεις που σημειώθηκαν από την τουρκική πλευρά, η οποία κάνει λόγο για γκρίζες ζώνες στο Αιγαίο και νησιά, νησίδες, βράχους, των οποίων η κυριαρχία δεν έχει εκχωρηθεί στην Ελλάδα ονομαστικά με διεθνείς συνθήκες, το ελληνικό υπέξ απαντά ότι πολιτικοποιείται ένα αμιγώς περιβαλλοντικό πρόβλημα. Αρμόδιες πηγές σχολιάζουν στα νέα: εμείς προχωρούμε ακάθεκτα να κάνουμε ό,τι πρέπει στο κομμάτι της περιβαλλοντικής προστασίας. Δεν έχουμε κάτι να μοιράσουμε με τους Τούρκους, δεν πάμε σε διεθνή ύδατα, πάμε σε εθνικά ύδατα εντός των 6 ναυτικών μιλίων όσον αφορά το Αιγαίο και εντός των 12 ναυτικών μιλίων όσον αφορά το Ιόνιο. Πώς λέει, για αλλού ξεκίνησε ζωή και αλλού η ζωή μας πάει, αυτό κάνουν. Επειδή φοβούνται τις αντιδράσεις της Τουρκίας, στην ουσία παγιώνουν τις αιτιάσεις της Τουρκίας για γκρίζες ζώνες με αυτό. Δεν κατάλαβα. Γιατί τότε, ποιος το σχεδίασε αυτό? Στην αρχή δεν ήξερε ότι θα αντιδράσει η Τουρκία? Και αφού δεν είσαι έτοιμος να αντιμετωπίσεις αντιδράσεις, γιατί να χρεωθεί η Ελλάδα άλλη μία υποχώρηση? Λέει, στη μελέτη για το θαλάσσιο πάρκο στο Αιγαίο που έχει ήδη παραδοθεί στην αρμόδια υπηρεσία, υπάρχει χάρτης που ορίζει τις περιοχές που προτείνεται να προστατευτούν, ο οποίος έχει χαρακτήρα εμπιστευτικό. Η έκτασή του αγγίζει περίπου τα 8.000 τετραγωνικά χιλιόμετρα, ενώ σε ορισμένα σημεία οι περιοχές προστασίας ίσως να μην χρειαστούν να φτάσουν στα 6 ναυτικά μίλια. Και πιο λίγο από τα 6 ναυτικά μίλια. Άλλα δύο στοιχεία που καθορίζει η μελέτη είναι ο λόγος προστασίας καθώς και τα ενδεδειγμένα μέτρα. Για παράδειγμα, στην περίπτωση του Νοτιού Αιγαίου, στόχος είναι να προστατευτούν τα θαλασσοπούλια, οι φωλές τους και ό,τι αποτελεί για αυτά τροφή σε σημεία που χρήζουν προστασίας από πίεση ανθρωπογενούς δραστηριότητας. Άλλα είδη προς προστασία σε νησίδες και βραχονησίδες του Αιγαίου, που στην πλειονότητά τους ανήκουν σε δίκτυο Natura και στις θαλάσσιες περιοχές τους είναι οι φυσιτήρες, οι ζυφιοί, οι φώκες και τα ζωνοδέλφινα. Τα μέτρα προστασίας θα αφορούν απαγόρευση αλληλείας, όπως την απαγόρευση αλληλείας με μεχανότρατες, που αποτελεί δέσμευση της κυβέρνησης, με την Ελλάδα να είναι η πρώτη ευρωπαϊκή χώρα που εφαρμόζει μια τέτοια αυστηρή απαγόρευση ως οριζόντιο μέτρο υψηλής προστασίας. Ναι, και αν έρχεται ο Τούρκος με τη μεχανότρατα, πώς θα τον αντιμετωπίσεις? Δηλαδή, αποστερείς τη δυνατότητα από τους Έλληνες αλληλείς να ψαρεύουν και στην ουσία εκχωρείς τον πλούτο στους Τούρκους, εκτός και αν υπάρχει κάτι άλλο που δεν γνωρίζω. Δεσμεύει την Τουρκία το θαλάσσιο πάρκο δηλαδή? Τι είναι υπερκρατική θέσπιση αυτό το πράγμα? Στο στεριανό τμήμα των βραχονησίδων, οι απαγορεύσεις χρήσεων μπορεί να αφορούν ανεμογεννήτρες που ενοχλούν τα θαλασσοπούλια ή φωτοβολταϊκά που καλύπτουν έδαφος κρίσιμο για τα πουλιά. Στην οριοθετούμενη έκταση του πάρκου στο Νότιο Αιγαίο, που περιλαμβάνει δεκάδες ακατοίκητες κυρίως βραχονησίδες, περιλαμβάνονται κατακαιρματισμένα σημεία που βρίσκονται ανατολικά της Πελοποννήσου από τη Βελοπούλα μέχρι δυτικά της Νησύρου, βραχονησίδες Περγούσα και Κανδελιούσα, και της Καρπάθου και βόρεια από το ύψος της Μήλου μέχρι βόρεια της Κρήτης. Στην περίπτωση του θαλάσσιου πάρκου στο Ιόνιο, που θα εκτείνεται σε πάνω από 14.000 τετραγωνικά χιλιόμετρα, στο Αιγαίο είναι 8.000 τετραγωνικά χιλιόμετρα, τα επιπλέον είδη που προστατεύονται είναι η θαλάσσια χελώνα καρέτα και τα κοράλια, ενώ εκεί τα σημεία προστασίας βρίσκονται από τα νότια των Αντικυθήρων έως τα βόρεια της Κεφαλονιάς.
Όσον αφορά το σύστημα επιτήρησης των θαλασσίων πάρκων, διεξάγεται διεθνής διαγωνισμός για την προμήθεια drones, τη λειτουργία των οποίων θα αναλάβει να αναθέσει ο Οργανισμός Φυσικού Περιβάλλοντος και Κλιματικής Αλλαγής. Όπως σημειώνει αρμόδια πηγή στα νέα, ο σχεδιασμός μας δεν ήταν ποτέ να κάνουμε ένα μεγάλο ενιαίο θαλάσσιο πάρκο στο Αιγαίο. Αυτό λέγεται, τι να πω τώρα, στρίβουν τώρα. Ποιος τον διέρευσε το χάρτη τότε σε εφημερίδες? Γιατί μέλημά μας είναι να προστατεύσουμε τα πουλιά, άρα τις φωλές τους, και όχι το πέρασμά τους από τη θάλασσα. Δεν κάνουμε κάτι για να μπούμε στο μάτι της Τουρκίας, ούτε γίνεται να προστατεύσουμε μαζί Ελλάδα και Τουρκία τα θαλασσοπούλια πάνω στα δικά μας νησιά. Λοιπόν, αυτά για τα θαλάσσια πάρκα. Έχουμε πτώση των εξαγωγών στην Τουρκία, τα Σκόπια και σε Αλβανία, Ρουμανία και Βουλγαρία. Έχω τα στοιχεία εδώ πέρα όλα. Θα ήθελα να ξέρα. Είδαμε ότι ο Ντράγκη έκανε ένα καταπληκτικό έγγραφο μελέτη για να γίνει ξανά ανταγωνιστική η οικονομία της Ευρωπαϊκής Ένωσης και να μην τρώμε σκόνη, έτσι λέγαμε εμείς οι αθλητές, μην τρώμε σκόνη από τις ΗΠΑ και από την Κίνα. Και έχει 170 προτάσεις, τα ξετινάζει όλα. Εδώ στην Ελλάδα υπάρχει κανένας φορέας που να παρακολουθεί την πορεία της ελληνικής οικονομίας? Και να σας πω κάτι, γιατί δεν μας τα δίνουν και εμάς αυτές τις μελέτες? Πού πάει η ελληνική οικονομία, τι σχεδιασμός υπάρχει, τι στρατηγικός σχεδιασμός υπάρχει για, ξέρω εγώ, εμπροκειμένου για τις εξαγωγές? Ξέρετε, μια φορά, αρχές του 2000, έπεσε στα χέρια μου μελέτη στρατηγικού σχεδιασμού των εξαγωγών της Τουρκίας του εμπορικού επιμελητηρίου της Κωνσταντινούπολης. 500 σελίδες. Το διάβασα και πραγματικά έπαθα σοκ. Καταπληκτική μελέτη. Το έχω ξαναπεί σε μια εκπομπή. Τέλος πάντων, το είπα κάπου, λέει, δεν το μεταφράζει να το δώσουμε στο Υπουργείο Εξωτερικών. Το μετέφρασα λοιπόν. Τότε πλήρωσα 500.000 δραχμές, ήταν με δραχμές, γιατί ήταν 1.000 δραχμές στη σελίδα. Πλήρωσα σε ένα φίλο από την Ύβρο, να είσαι καλά Αστέλιο, την μετάφραση, το πήρα, κάναμε την επιμέλεια, το έδωσα στο ΙΠΕΞ, δεν ζήτησα καν τα λεφτά τίποτα. Ούτε μας απάντησαν, το έδωσα γιατί? Να το χρησιμοποιήσουν και οι δικοί μας ως οδηγό, διότι και εκεί εργάστηκαν επιστήμονες, έτοιμη δουλειά παίρνεις. Παίρνεις, τα προσαρμόζεις στα δικά μας και κάνεις και ούτε φωνή ούτε ακρόαση. Άσε που μπορεί να το πέταξαν, σου λέει τι δουλειά μας βάζει δουλειά αυτός με 500 σελίδες, να κάτσω να διαβάσω τώρα? Μπορεί να το πέταξαν κατευθείαν και στον κάραδο των αχρήστων. Και γι' αυτό η Ελλάδα, εξαγωγές της Ελλάδας, παρακολουθήστε τις εξαγωγές της Τουρκίας από τότε επαναλαμβάνω, μέχρι σήμερα πώς πηγαίνουν, παρακολουθήστε και τις εξαγωγές της Ελλάδας. Γιατί? Διότι δεν υπάρχει στρατηγικός σχεδιασμός. Πάμε τώρα στην Κύπρο. Γιόρτασε χθες την ημέρα της ανεξαρτησίας, αυτό είναι το σωστό. Είπα χθες ότι ήταν η μέρα που έφτασε η Τουρδίκ και η Ελδίκ. Δεν ήταν ακριβές αυτό που είπα. Ήταν η μέρα που έφτασαν οι στρατιωτικοί διοικητές. Κάπου αυτό διάβασα, γι' αυτό είπα. Και γι' αυτό την γιορτάζουν η μέρα της ανεξαρτησίας Κυπριακής Δημοκρατίας 1η Οκτωβρίου. Εν πάση περιπτώσει, με τι συνέπεσε με την επίθεση που έγινε. Και άρχισε να αναρωτιέται ο κόσμος κατά πόσο κινδυνεύει η Κυπριακή Δημοκρατία, η Κύπρος, από επιθέσεις σαν αυτή που έκανε το Ιράν εναντίον του Ισραήλ. Καταρχάς να πούμε ότι στην Κύπρο σταθμεύουν ένας αριθμός αρκετές χιλιάδες, κάτω από 10.000, Αμερικανών στρατιωτών, οι οποίοι δεν έχουν επιχειρησιακή αποστολή να πολεμήσουν με κανένα, ως αποστολή έχουν, εάν πάνε τα πράγματα δύσκολα στο Λίβανο, να μεταφέρουν από το Λίβανο τους Αμερικανούς πολίτες,
και αν πάνε και δύσκολα τα πράγματα και στο Ισραήλ, να μεταφέρουν και από το Ισραήλ τους Αμερικανούς πολίτες. Να τους μεταφέρουν από Ισραήλ και Λίβανο στην Κύπρο και από την Κύπρο αεροπορικώς να πάνε στην πατρίδα τους ή όπου θέλουν τέλος πάντων. Αυτό επίσης έχουμε δεσμεύσεις από τους Βρετανούς ότι δεν χρησιμοποιούν διαφωνικές ενέργειες στις βάσεις. Αυτά τώρα μην πω τι είναι. Πάντως η Κυπριακή Δημοκρατία δεν έχει εκχωρήσει ελεγχόμενο από αυτήν έδαφος για επιχειρησιακές ενέργειες εναντίον του οποιοδήποτε. Φυσικά το γεγονός ότι παρέχει διευκολύνσεις, διαβάζω ότι ήδη ορισμένοι από τον Λίβανο, από τη Βηρητό, μπαίνουν σε κότερα, σε ταχύπλοα σκάφη και έρχονται στην Κύπρο και από την Κύπρο φιλοξενούνται για λίγες μέρες και από εκεί και μετά πηγαίνουν στις πατρίδες τους. Νομίζω η Σουηδία λειτουργεί την πρεσβεία της Βηρητού, τη λειτουργεί στην Λευκοσία. Εν πάση περιπτώσει η Κύπρος ως στρατηγικός, η στρατηγική θέση της Κύπρου, η αξία της αποδεικνύεται για άλλη μια φορά και επαναλαμβάνω, πρέπει να εξασφαλίσει η Κυπριακή Δημοκρατία ότι οι όποιες διευκολύνσεις δεν έχουν καμία σχέση με οποιοδήποτε επιχειρησιακή ενέργεια. Ότι όλες έχουν ανθρωπιστικού χαρακτήρα διευκολύνσεις γίνονται. Και έτσι η Κύπρος κερδίζει από αυτό, αναδεικνύεται, ενοχλείται και το ενεργούμενο του Ερντογάν ο Τατάρ και η ίδια η Άγκυρα, διότι η Κύπρος είναι στο επίκεντρο και προσφέρει και ο ίδιος γίνεται μέρος του προβλήματος. Τώρα, ο συμμαθητής μου από τη Σχολή Ευελπίδων, ο Ανδρέας Λοΐζου, ο επωνομαζόμενος και Άντι, έδωσε μια συνέντευξη για το κατά πόσο κινδυνεύει η Κύπρος να φάει κανένα μπύραυλο στο κεφάλι. Στο Κυπριακό Πρακτορείο Ειδήσεων την έδωσε. Το ενδεχόμενο να πληγεί η Κύπρος τυχαία ή μη από τις εκτοξεύσεις πυράβλων μεταξύ των εμπλεκομένων στη σύγκρουση που λαμβάνει η χώρα στην περιοχή της Μέσης Ανατολής δυνάμεων είναι πολύ μικρό, χωρίς ωστόσο να μπορεί να αποκλειστεί, ανέφερε ο στρατιωτικός μελετητής συνταγματάρχης αναποστρατεία Άντις Λοΐζου, κληθείς να σχολιάσει ενδεχόμενες περιπτώσεις από την πυραυλική επίθεση που εξαπέλυσε χθες το βράδυ το Ιράν εναντίον του Ισραήλ. Όπως εξήγησε, επί του παρόντος η Κύπρος βρίσκεται εκτός του κάδρου των Ιρανικών επιδιώξεων, ενώ ούτε οι ΗΠΑ θα επέτρεπαν μια τέτοια εξέλιξη, καθώς έχουν αναπτύξει κατά το πρόσφατο διάστημα στενές σχέσεις με την Κυπριακή Δημοκρατία, κάνοντας χρήση των υποδομών της σε πολλές περιπτώσεις για ανεφοδιασμό και υποστήριξη. Πρόσθεσε πως και το ίδιο το Ιράν δεν έχει την πολυτέλεια να βάλει κατά άλλων στόχων αυτή τη στιγμή πλην του Ισραήλ. Την ίδια στιγμή χαρακτήρισε ως επικίνδυνη την πιθανή εμπλοκή της Τουρκίας στο μέτωπο του Λιβάνου, σε συνέχεια των δηλώσεων του Τούρκου Προέδρου περί στήριξης σε περίπτωση χερσαίας επιχείρησης από πλευράς του Ισραήλ. Το είπε και χθες ο Ερντογάν, αυτό θα το πούμε στη συνέχεια. Όπως σημείωσε, μια τέτοια στήριξη θα μπορούσε να περιλαμβάνει την παροχή όπλων, πυρομαχικών και συμβούλων σε μια προσπάθεια να εκμεταλλευτεί η Τουρκία υπέρ της τις εξελίξεις στην περιοχή. Δεν το κάνει αυτό, για άλλο λόγο το κάνει ο Ερντογάν, γιατί θεωρεί και η Χαμάς και η Χεσβολάχ ότι είναι η προωθημένη άμυνα της Τουρκίας. Ότι αν πέσουν αυτοί μετά θα έρθει η σειρά του. Άντι φίλε μου, να συνυπολογίσεις και αυτό στις αναλύσεις σου που λέω. Είπε ακόμη ότι για το σκοπό αυτό θα μπορούσαν να χρησιμοποιηθούν και παράνομες στρατιωτικές υποδομές στα κατεχόμενα, αποδεικνύοντας, όπως ανέφερε, τις πραγματικές προθέσεις της Τουρκίας σε ό,τι αφορά την παρουσία της στο νησί, η οποία δεν αφορά στην προστασία των Τουρκοκυπρίων, αλλά στη δυνατότητα αυτόκλητων παρεμβάσεων και προβολής ισχύως στην περιοχή από πλευράς της Άγκυρας. Σε σχέση με τον ρόλο των Βρετανικών βάσεων, είπε ότι υπάρχει υποστήριξη στον τομέα της ανταλλαγής πληροφοριών προς το Ισραήλ και λοιπούς συμμάχους, ενώ ανέδειξε και τον ρόλο της Ιορδανίας, η οποία, όπως ανέφερε, ήταν μεταξύ των κρατών που αναχέτησαν τους Ιρανικούς πυράβλους κατά το Ισραήλ. Αναφορικά με τον κίνδυνο κλιμάκωσης της σύραξης μεταξύ Ιράν και Ισραήλ, εξέφρασε την εκτίμηση ότι οι πιθανότητες μιας τέτοιας εξέλιξης είναι μάλλον μικρές, δεδομένης αφενός της στήριξης που παρέχουν στο Ισραήλ οι σύμμαχοί της, με προεξάρχουσες της ΗΠΑ, αφετέρου λόγω γεωγραφικών, επιχειρησιακών, τεχνολογικών και οικονομικών περιορισμών που δεν επιτρέπουν στο Ιράν να εμπλακεί σε απευθεία σύγκρουση με το Ισραήλ
περιοριζόμενο σε χτυπήματα μέσω αντιπροσώπων ή συμβολικών κινήσεων όπως η χθεσινή. Ναι, αλλά τέτοιους περιορισμούς δεν έχει ούτε το Ισραήλ ούτε η Αμερική. Μπορεί να μην εμπλακεί το Ιράν, αλλά να εμπλακούν αυτοί, αντί. Λοιπόν, πάμε στην Τουρκία. Τώρα, σε σχέση με αυτό που το κύριο άρθρο που είπαμε χθες εδώ, του Φικρέτ Μπιλά, ο οποίος ξεδιπλώνει ένα σχέδιο όπως το έχει αντιληφθεί το τουρκικό Γενικό Επιτελείο Εθνικής Αμήνης, αφήστε τα Υπουργεία, εκεί γίνονται όλα, και το Τουρκικό Συμβούλιο Εθνικής Ασφάλειας που ερμηνεύει τις εξελίξεις με βάση το δικό της πρόβλημα που είναι το κουρδικό, και θεωρούν ότι οι ανακατατάξεις στην περιοχή μπορούν να οδηγήσουν στην ίδρυση του τρίτου κουρδικού κράτους στο Ιράν, που αυτό θα δημιουργήσει ασφικτικές πιέσεις στην Τουρκία να δώσει και αυτή τουλάχιστον τον ίδιο βαθμό αυτονομίας στους δικούς της Κούρδους. Αυτό για την Τουρκία, κατά την άποψή μου, θα προσδώσει σταθερότητα στην Τουρκία και στο καθεστώς, διότι όσο δεν λύνουν το κουρδικό, υπάρχει μια έντονη ενδογενής αστάθεια στην Τουρκία και θα υπάρχει όσο δεν λύνεται. Αλλά εν πάση περιπτώσει, η Τουρκία λοιπόν δεν μπορεί να διανοηθεί κάτι τέτοιο, διότι το σύνταγμά της, η ιδεολογία, η κρατική ιδεολογία είναι τέτοια, ένα έθνος, ένα κράτος, μια γλώσσα, μια θρησκεία. Δεν μπορούν να το διανοηθούν ότι θα παραχωρήσουν στους Κούρδους δικαιώματα αυτονομίας, διότι αυτό πιθανότατα θα ανοίξει τον κύκλο ανάλογων διεκδικήσεων και από άλλες εθνικές ή θρησκευτικές ομάδες μέσα στην Τουρκία. Τα έχουμε πει αυτά. Γι' αυτό λοιπόν βλέπουν τις εξελίξεις υπό το πρίσμα του δικού τους προβλήματος. Λογικό μέχρι ένα σημείο. Για όσους ξέρετε, ορισμένοι, δεν γίνεται αν δεν το χαρακτηρίσω. Πραγματικά αποφεύγω τους χαρακτηρισμούς, διότι οι χαρακτηρισμοί είναι απόδειξη ένδυας επιχειρημάτων. Αλλά δεν μπορώ να βρω λογική σε αυτούς που λένε το εξής. Όποτε μιλάμε για το κουρδικό και την προοπτική να ιδρυθούν 4 αυτόνομα κουρδικά κράτη που δεν θα οδηγήσουν σε διαμορισμό της χώρας, αλλά από τις οποίες θα προέλθουν, αλλά σταδιακά αυτά θα ενωθούν και θα δημιουργηθεί το Μεγάλο Κουρδιστάν, το οποίο θα έχει μια μορφή που θα δούμε στο μέλλον. Όποτε το λέμε αυτό, βγαίνουν κάτι τύποι στην Ελλάδα, προσέξτε, πετάγονται, δεν ξέρω σαν τι να σας πω, και λένε οι Κούρδοι που μας έσφαξαν οι τσέτες, ακούστε που είναι το λάθος, τσέτες είναι όλοι οι οποίοι έχουν όπλο και δεν είναι στον τακτικό στρατό, είναι οι άτακτοι. Τσέτες έλεγαν οι Τούρκοι τους Έλληνες αντάρτες στον Πόντο. Και έχουμε εκδώσει και βιβλίο Τσετέ Παπάς. Ένας παπάς που ήταν στο βουνό αντάρτης στον Πόντο. Άρα είναι λάθος, οι τσέτες δεν ήταν Κούρδοι. Οι τσέτες ήταν από όλες τις φυλές. Τώρα λένε οι τσέτες μας έσφαξαν. Είναι ψέμα αυτό, αλλά αφήστε το, ας πάμε. Συγγνώμη, μετά τους τσέτες, μετά τους Κούρδους, ας το δεχτούμε, δεν μας έσφαξαν οι Τούρκοι? Μας έσφαξαν. Δεν μας έσφαξαν οι Γερμανοί? Μας έσφαξαν. Δεν μας έσφαξαν οι Ιταλοί? Μας έσφαξαν. Δεν μας έσφαξαν οι Βούλγαροι? Μας έσφαξαν. Δεν μας έσφαξαν οι Τσάμιδες? Μας έσφαξαν. Γιατί κολλάτε στους Κούρδους? Μήπως κάποιοι έχετε ενστερνιστεί χωρίς να καταλάβετε την προπαγάνδα της Τουρκίας, η οποία δεν θέλει την Ελλάδα να ασχολείται με το κουρδικό? Γιατί κάποιοι μπορεί να είναι βαλτοί της Τουρκίας, έτσι, δεν το συζητάμε. Τι λογική είναι αυτή δηλαδή? Γιατί δεν λέτε τα ίδια για τους Γερμανούς με τους οποίους είμαστε σύμμαχοι? Γιατί δεν λέτε τα ίδια για τους Ιταλούς που κατέλαβαν τη χώρα? Γιατί δεν λέτε τίποτα για τους Τούρκους που πήραν και την Κύπρο το 1974? Και λέτε για τους Κούρδους? Αυτό πάτε σε έναν ψυχαναλυτή να το ρωτήσετε. Ένα δεύτερο, τα ίδια πρόσωπα ή διαφοροποιημένα. Καλά λέει, άμα η Τουρκία χάσει εδάφη στα ανατολικά, θα τις δώσουν στα δυτικά. Τι είναι αυτό? Πού στο μπακάλι το είδαμε αυτή τη λογική? Με ποια λογική? Η Τουρκία αν χάσει εδάφη στα ανατολικά,
θα τα χάσει επειδή κατοικούν εκεί προσέξτε, πλειοψηφία 98, 99, 100% Κούρδοι. Γι' αυτό θα τα χάσει. Τι να χάσει η Ελλάδα, τα νησιά κατοικούνται από Έλληνες. Θέλω να πω, αφήστε, σκεφτείτε λογικά. Τώρα δεν μ' αρέσουν και αυτά να δίνω συμβουλές, αλλά να σκεφτόμαστε λογικά. Δεν είναι λογικά πράγματα αυτά. Δεν είναι επιχειρήματα αυτά. Δεν μας τιμά. Τι να πω τώρα, να εδώ το έχω αλλά δεν θέλω. Πάμε να δούμε τώρα τον Ερντογάν τι λέει. Καλά, από το χθεσινό, η χθεσινή εκπομπή έφαγε πόσες καταγγελίες από τους Τούρκους στο YouTube. Πόσες! Δεν τους άρεσε. Δηλαδή έχουμε τους Τούρκους που αντιδρούν και ορισμένοι σχολιάζουν κιόλας και βρίζουν και απειλούν. Έχουμε και τους εξελάδος συνοδοιπόρους των Τούρκων, εξαντικημένους συνοδοιπόρους. Παιδιά, για κοιτάξτε λίγο το πράγμα, για κοιτάξτε το. Πάμε. Ερντογάν. Επόμενος στόχος του Ισραήλ είναι η Τουρκία. Ο Λίβανος απέχει 2,5 ώρες με το αυτοκίνητο. Όταν λοιπόν, να σας πω κάτι, πραγματικά τώρα εντάξει μπορεί κάποια στιγμή να το λέμε για να νιώθουμε κι εμείς, αλλά δεν το λέω γι' αυτό. Πόσα χρόνια το λέμε αυτό. Πόσα χρόνια λέμε αυτό το πράγμα. Έχω εκδώσει χάρτες, έχουμε γράψει, έχω εκδώσει βιβλία για αυτό το πράγμα. Έρχεται τώρα ο Ερντογάν και στην ουσία τι λέει? Λέει αυτά που λέγαμε. Πάμε. Σε μια προσπάθεια να κρατήσει, να ενώσει την τουρκική κοινή γνώμη, να υποστηρίξει την άποψή του και να αντιμετωπιστεί ο κίνδυνος όπως τον εκλαμβάνει ο Ερντογάν και το κράτος, έκανε δηλώσεις. Μιλώντας από το βήμα της τουρκικής εθνοσυνέλευσης παρακαλώ, εκεί κρατούνται και πρακτικά έτσι, εις τους αιώνας των αιώνων, έστρεψε τα πυρά του για άλλη μια φορά κατά του Νετανιάχου, χαρακτηρίζοντάς τον ως απρόβλεπτο Χίτλερ, ενώ έκλουσε τον κόδωνα του κινδύνου προς τους βουλευτές ότι η Τουρκία θα είναι ο επόμενος στόχος του Ισραήλ. Ο Λίβανος απέχει μόλις 2,5 ώρες με το αμάξι από την Τουρκία, είπε χαρακτηριστικά. Το μέρος που θα βάλει στο στόχαστρο το Ισραήλ μετά το Λίβανο θα είναι η πατρίδα μας. Ο Νετανιάχου περιλαμβάνει την Ανατολία στα όνειρά του. Καλό αυτούς που λένε ότι η Τουρκία πρέπει να είναι ουδέτερη και όσους λένε ότι η Χαμάς είναι τρομοκρατική οργάνωση, υπάρχουν και στην Τουρκία και κόμματα και οι κεμαλικοί που τα λένε αυτά, να σκεφτούν και αυτή τη διάσταση. Αυτό που αντιμετωπίζουμε, το Ισραήλ, δεν είναι ένα κράτος. Είναι ένα κοπάδι δολοφόνων που τρέφεται με αίμα. Βρισκόμαστε αντιμέτωποι με ένα κατοχικό δίκτυο που σκοπεύει να βάλει φωτιά σε ολόκληρη την περιοχή. Κανείς με λίγη συνείδηση δεν μπορεί να μείνει σιωπηλός μπροστά σε ένα τέτοιο δίκτυο σφαγής. Όσοι σιωπούν, απευθύνομαι σε όσους σιωπούν. Πώς θα κοιτάξετε τα πρόσωπα των παιδιών σας αύριο, εσείς που σιωπείτε σε αυτά τα εγκλήματα που γίνονται? Η επιθετικότητα του Ισραήλ περιλαμβάνει και την Τουρκία. Θα συνεχίσουμε να στεκόμαστε απέναντι σε αυτήν την επιθετικότητα με όλα τα μέσα που έχουμε για την πατρίδα και την ανεξαρτησία μας, δήλωσε χαρακτηριστικά ο Τούρκος πρόεδρος. Προσέξτε, έχει ιστορικό χαρακτήρα η ομιλία του. Ήταν η μέρα που έναρξε εργασιών της τουρκικής εθνοσυνέλευσης και έκανε αυτή την ομιλία. Και δεν γίνεται για να αποπροσανατολίσει το λαό ή που λένε διάφοροι. Εντάξει, σας θυμίζω, δείτε ξανά, ακούστε τη χθεσινή εκπομπή, τι λέει ο Φικρέτ Μπιλά. Αυτό ενστερνίζεται σταδιακά και ο Ερντογάν, ότι του έλεγαν οι στρατηγοί του. Πάμε να δούμε τώρα τα χθεσινοβραδινά. Χθες μόλις τελείωσα την εγγραφή της εκπομπής, η οποία τελειώνει γύρω στις 7.30-8 η ώρα, μόλις τελείωσα και άρχισα να την φορτώνω, που θέλει 2 ώρες και 10 λεπτά για να φορτώσει. Η ταχύτητα του διαδικτύου στην Ελλάδα είναι χαμηλότερη, είμαστε πίσω και από την Αλβανία και από τα Σκόπια και από τη Βουλγαρία και από την Τουρκία, παρακαλώ, που θα μας κάνουν Δανία του Νότου κάποιοι. Η Ελλάδα λέει είναι πρωτοπόρος στην τεχνολογική επανάσταση. Τα παιδιά δεν πρέπει να είναι καλά στα μυαλά τους. Με τελευταίο ίντερνετ στην περιοχή, ταχύτητες, είμαστε πρωτοπόροι στην τεχνολογική επανάσταση. Τέλος πάντων, αυτοχαϊδεύονται αυτοί.
Τα λένε για να νιώθουν καλύτερα και για να αποπροσανατολίζουν τον κόσμο. Τα εύκολα θύματα. Λοιπόν, πάμε. Μόλις τελείωσα λοιπόν, βλέπω οι μπόμπες, οι πύραυλοι στο Ισραήλ. 8 παρα 10 ξεκίνησαν, 8 και 20 τελείωσαν. Αν δείτε, έκανα μία έκτακτη εκπομπή, την έκανα ενώ ήταν εν πτήση η πύραυλη. Τελείωσε τότε, ήταν 6-7 λεπτά, δεν είναι τίποτα, και έκανα τις πρώτες εκτιμήσεις για να έχετε και μία εικόνα, αυτή που αποκόμισα κι εγώ, κυρίως από Ισραηλινά μέσα και από άλλα, και από Ιρανικά, κυρίως από Ισραηλινά. Υπάρχουν δύο θέματα που θέλω να πω, για να μην έχουμε λανθασμένες εντυπώσεις. Οι πρώτες εντυπώσεις λοιπόν, όπως τις μετέδιδαν Ισραηλινοί, παρακαλώ, Jerusalem Post, ήταν ότι οι πύραυλοι κατευθύνονται σε 3 πόλεις, Τελ Αβίβ, Ασδότ και Ασκελόν. Εντάξει. Δεν ήξερα εκείνη τη στιγμή που χτυπάνε, αν θα χτυπήσουν μέσα στις πόλεις ή μία στρατιωτική βάση, αεροπορική βάση που βρίσκεται κοντά στις πόλεις, και δεν είπα κάτι τέτοιο. Άρα είπα στις πόλεις, αλλά δεν είπα ότι χτυπάνε πόλεις, και το διευκρινίζω τώρα, δεν χτύπησαν πόλεις, χτύπησαν στρατιωτικούς στόχους, θα δούμε παρακάτω ποιους. Επίσης, ένα δεύτερο θέμα που είπα, βλέπω στην Jerusalem Post ότι είναι 400 οι πύραυλοι και αμέσως μετά 500, και το είπα. 500 ήταν οι πύραυλοι. Οι 198 νομίζω ήταν πραγματικοί και οι άλλοι ήταν δολώματα για να αποπροσανατολίσουν ή να οδηγήσουν σε υπερβολική κατανάλωση ή σε κορεσμό το αντιπυραυλικό σύστημα. Εντάξει, να ξαναβάλω τα πράγματα σε σχέση με το χθεσινό. Το τελευταίο πράγμα που θέλουμε σε αυτή την εκπομπή είναι να μεταδίδουμε λανθασμένες ειδήσεις, που γίνεται και αυτό, δεν μπορώ να τα διασταυρώσεις όλα και τη στιγμή που είναι σε εξέλιξη το γεγονός, αλλά και γενικώς μπορεί να κάνουμε και λάθη. Το έχω κάνει λάθη και τα έχω παραδεχτεί, και αν κάνω άλλα λάθη να μου τα λέτε και θα το επανορθώνω την επόμενη μέρα. Δεν έχω κανένα πρόβλημα, δεν θεωρώ κανέναν αλάνθαστο. Κανέναν, όλοι κάνουμε λάθη. Και μέσα από τα λάθη μαθαίνουμε. Και γι' αυτό θεωρώ ότι η κριτική, ακόμα και η κακόβουλη κριτική, χρήσιμη είναι για αυτούς που θέλουν να βελτιωθούν. Πάμε λοιπόν τώρα να δούμε τι έγινε χθες. Καταρχάς, είχαμε την δολοφονία του Χανίγια και επί πόσους, 2 μήνες πέρασαν πόσο, το Ιράν δεν απάντησε. Και δεν απάντησε γιατί υπήρχαν οι παρενέσεις, κυρίως από την Ουάσιγκτον μέσω διάβλων, μην χτυπάς τώρα, διότι είναι σε εξέλιξη διαβουλεύσεις για υπογραφή συμφωνίας εκεχηρίας για τη Γάζα και απελευθέρωση των ομήρων. Ειρήνη δεν θέλεις? Ό,τι κάνεις για την ειρήνη δεν το κάνεις? Αφού δεν σε ειρήνη, μη βαράς το Ισραήλ. Και δεν χτύπησε. Μετά λοιπόν ακολούθησαν οι εξοντώσεις στελεχών της Χεσβολάχ, η ίδια η εξόντωση του Ναστράλα και προχθές το βράδυ η χερσαία επιχείρηση. Το Ιράν λοιπόν αποφάσισε 24 ώρες μετά την έναρξη της χερσαίας επιχείρησης του Ισραήλ στο Νότιο Λίβανο να χτυπήσει. Επειδή θεώρησα στο έκτακτο που κάναμε χθες ότι είναι επιχειρησιακά, αν δούμε το θέμα, μεγάλη επιτυχία του Ιράν που κατόρθωσε να κρύψει τις προθέσεις του. Με τόσο μεγάλο δίκτυο πληροφοριών του Ισραήλ και των ΗΠΑ και της Βρετανίας. Το Ιράν κάποτε ήταν σχεδόν προτεκτοράτο της Βρετανίας. Αυτές οι μηχανισμοί δεν σβήνουν. Και οι άνθρωποι του Σάχη δεν πέθαναν όλοι, εκεί είναι και συνεργάζονται. Αφού πώς κατόρθωσαν λοιπόν αυτή την απόφαση, δεν την παίρνεις σε 24 ώρες, πρέπει να είσαι σε ένα επίπεδο ετοιμότητας και όταν χρειαστεί τότε λες κάντε το και γίνεται σε 24 ώρες. Αυτό λοιπόν φαίνεται ότι δεν άφησαν ίχνη, τήρησαν τους κανόνες της ασφάλειας, δεν άφησαν ίχνη ούτε από δορυφόρους ούτε από τίποτα
και έτσι μόνον την ημέρα της εκδήλωσης της επίθεσης είχαν κάποιες ενδείξεις οι Αμερικανοί. Τώρα, οι Ιρανοί λένε ότι κάποιοι Ιρανοί λένε, άλλοι το αναιρούν. Εμείς ειδοποιήσαμε την Αμερική και η Αμερική το Ισραήλ λίγο πριν την έναρξη της επίθεσης. Αυτό το διαψεύδουν οι Αμερικανοί. Οι Ισραηλινοί λένε ότι εμάς μας είπαν οι Αμερικανοί, αλλά δεν λένε ότι αυτό προέρχεται. Μας είπαν ότι υπάρχουν ενδείξεις. Αυτό λοιπόν είναι το πλαίσιο. Τώρα, έριξαν οι Ιρανοί, εκτόξευσαν πυράβλους, κρούζ, οι οποίοι για το ποιους τύπους εκτόξευσαν δεν μπορώ να σας πω. Λένε ότι είναι ο Φατίχ 3 νομίζω, δεν μπορώ να σας πω διότι λένε διάφορα. Αυτό όμως που μπορώ να πω είναι ότι τη φορά αυτή, ακριβώς επειδή τήρησαν τη μυστικότητα και την ασφάλεια των κινήσεων και ειδοποίησαν τελευταία στιγμή, δεν έδωσαν τη δυνατότητα στο Ισραήλ και κυρίως στους συμμάχους του Ισραήλ να σπεύσουν στην περιοχή, να προετοιμαστούν για να αντιμετωπίσουν το κύμα των επιθέσεων. Έγινε σε 2 κύματα έγινε η επίθεση. Καταρρίψεις είχαμε και από Αμερικανούς, μου λένε, έχω μια πληροφορία που δεν τη διασταύρωσα, ότι και το αντιπυραυλικό σύστημα Αστέρ των Γάλλων, ότι και αυτό κατέρριψε ορισμένους πυράβλους. Δεν μπορώ, αυτό δεν είναι διασταυρωμένο. Η Ορδανία κατέρριψε, τώρα δεν ξέρω αν ήταν της Ιορδανίας ή οι Αμερικανοί που είναι στη βάση, πάντως και η Ορδανία έδωσε άδεια να καταρριφθούν και είπε όποιος πύραυλος περάσει είτε του Ισραήλ προς το Ιράν είτε από το Ιράν προς το Ισραήλ, εγώ θα τον καταρρίψω. Δεν θέλω, λέει, να χρησιμοποιηθεί ο αέρος χώρος μου. Και έτσι φυλάει και τα νότα του ο βασιλιάς της Ιορδανίας. Έφτασαν λοιπόν στο Ισραήλ. Το Ιράν λέει 80% επιτυχία είχαν οι βαλιστικοί πύραυλοι, δηλαδή το 80% πέρασε από το σύστημα αυτό, τον Arrow 3, αυτή είναι το αντιπυραυλικό σύστημα για τα υψηλά ύψη. Το διαπέρασαν λοιπόν αυτό τον θόλο και έπεσαν στο στόχο. 3 είναι βασικά οι στόχοι, θα τις πούμε μετά. Υπάρχουν ορισμένες απόψεις που λένε κάποιοι από το Ισραήλ ότι η τεχνητή νοημοσύνη έδωσε εντολή στα συστήματα και εξουδετέρωσαν εκείνους τους πυράβλους, δηλαδή από τους 190 τόσους, οι 100 πέρασαν, το 52% πέρασαν, λέει μια άλλη μελέτη. Οι Ισραηλοί δεν λένε πόσοι, λένε δέχονται ότι χτυπήθηκαν κάποια αεροδρόμια μας, αυτό το δέχονται, χωρίς να δίνουν λεπτομέρειες. Λένε λοιπόν ότι υπήρχε το σύστημα της τεχνητής νοημοσύνης με το οποίο κινούνται οι Arrow, ραντάρ και εκτοξευτές, έδωσε προτεραιότητα, επειδή δεν μπορούσαν, είχε επέλθει κορεσμός να τους εξουδετερώσουν όλους, έδωσαν προτεραιότητα σε αυτούς που η τροχιά τους κατευθύνονταν σε επικίνδυνους στόχους και άφησαν τους άλλους να περάσουν. Δεν ξέρω αν είναι αληθές αυτό, μπορεί να είναι και μια δικαιολογία για να δικαιολογήσουν την αποτυχία του συστήματος, αλλά το αναφέρω επειδή το ακούστηκε και αυτό. Ο Σταύρος μου το είπε, που παρακολουθεί πιο πολύ εκεί τι γίνεται, για να έχουμε μια εικόνα σφαιρική για από όλα τα μέτωπα. Τώρα, το Ισραήλ έδωσε εντολή, καταρχάς αυστηρή λογοκρισία και εντολή στους πολίτες να μην γράφετε τίποτα στα μέσα μαζικής ενημέρωσης, ούτε για την εξουδετέρωση, δηλαδή εικόνες ή βίντεο που δείχνουν σε ποια περιοχή τι εξουδετερώθηκε, να μην το ξέρει το Ιράν, και να μην υπάρχουν ούτε και από τις ζημιές που προκλήθηκαν, τίποτα. Επίσης έκαναν έκκληση στους πολίτες να μην δημοσιεύουν βίντεο που τραβάει ο καθένας και το αναρτά. Να μην δημοσιεύουν βίντεο από τις προσκρούσεις των πυράβλων. Πάντως, είδα βίντεο από 2 περιπτώσεις που πέφτουν πύραυλοι, στους 10 πυράβλους πραγματικά στη μια περίπτωση εξουδετερώνονται 2, οι άλλοι πέφτουν στο έδαφος, φαίνονται οι εκρήξεις, και στην άλλη περίπτωση
στους 10 ούτε ο ένας και εκείνο δεν είναι φανερό. Αυτό το είδα το βίντεο, αλλά στοιχεία άλλα για να μπορέσω να σας πω δεν είναι. Σας λέω τι λέει η μία πλευρά και τι λέει η άλλη. Τώρα, τι σημαίνει αυτό? Είπα χθες ότι έχει 100.000 πυράβλους. Δεν είναι όλοι βαλιστικοί πύραυλοι. Είναι 100.000 μικρής εμβέλειας, μεσαίας εμβέλειας. Έτσι γράφτηκε. Η βαλιστική πύραυλη λέει ότι είναι γύρω στις 3.000 που μπορούν να φτάσουν στο Ισραήλ. Λένε, επαναλαμβάνω, κανείς δεν γνωρίζει τον πραγματικό αριθμό. Να δούμε λίγο ξανά τα επιχειρησιακά. Το Ισραήλ υπερέχει έναντι του Ιράν, έχει πυρηνικά όπλα καταρχάς, τα οποία εκτοξεύονται με βαλιστικούς πυράβλους, κεφαλή είναι πυρηνική κεφαλή, έχει λοιπόν πυρηνικά, έχει ισχυρότατη πολεμική αεροπορία. Τώρα για το στρατό ξηράς έχει καλές ειδικές δυνάμεις που μπορούν δηλαδή να κάνουν έναν ορθόδοξο πόλεμο μέσα στο Ιράν, αλλά για εμπλοκή του Ισραήλ σε ένα πόλεμο με το Ιράν, κλασικό πόλεμο με τη συμμετοχή των στρατών ξηράς, δεν συζητάμε, έτσι. Άρα ισχυρότατη πολεμική αεροπορία, πυρηνικά όπλα, ειδικές δυνάμεις και υπηρεσία πληροφοριών. Σε αυτά υπερέχει. Πού δεν υπερέχει το Ισραήλ? Δεν υπερέχει στους βαλιστικούς πυράβλους. Δεν φαίνεται να έχει αναπτύξει. Έχει αναπτύξει μόνο αυτούς που φέρνουν τις πυρηνικές κεφαλές, που εκτοξεύονται είτε από την ξηρά είτε από τα υποβρύχια που έχει. Άρα το Ισραήλ υπερέχει στους βαλιστικούς πυράβλους. Θα έλεγε κανείς ότι έχει και το Ισραήλ αξιόμαχες δυνάμεις ανορθοδόξου πολέμου. Γιατί έχουν δοκιμαστεί σε πολέμους κυρίως στη Συρία, αλλά και στη Χεσμολάχ, βασικά στη Συρία. Έχει και εκεί κάποιες αξιόμαχες δυνάμεις. Που υπερτερεί το Ιράν? Υπερτερεί σε έκταση, που σημαίνει ότι τα πλήγματα που μπορεί να επιφέρει το Ισραήλ με τα αεροσκάφη που έχει, που είναι αεροσκάφη μακρού πλήγματος, δηλαδή ανεφοδιάζονται στον αέρα και μπορούν να φέρουν ισχυρά φορτία να πλήξουν υποδομές και εγκαταστάσεις στρατηγικού χαρακτήρα του Ιράν. Απ' την άλλη πλευρά το Ισραήλ έχει τροτότητα στα πυραυλικά πλήγματα λόγω της μικρής του έκτασης. Δηλαδή, εάν πέσουν 3.000 πύραυλοι, μπορεί να πάθει σε υποδομές και σε άλλους στόχους, μπορεί να υποστεί πολύ μεγάλη ζημιά σε σχέση με το Ιράν. Γιατί το Ιράν, επαναλαμβάνω, έχει μια τεράστια έκταση που δεν μπορείς μόνον με πλήγματα πυράβλων αέρος εδάφους ή εδάφους εδάφους να του προκαλέσεις ζημιές, όπως το Ιράν μπορεί να προκαλέσει ζημιές στο Ισραήλ που είναι πολύ συγκεκριμένες έκτασης. Αυτά σε γενικές γραμμές για την επίθεση. Να δούμε τώρα μερικά άλλα στοιχεία παρακάτω από την ειδησιογραφία. Να δούμε λίγο τα βασικά στοιχεία της όλης υπόθεσης. Το Ιράν φέρεται να ειδοποίησε τη Ρωσία και τη ΣΥΠΑ πριν το χτύπημα ότι θα εξαπολύσει πυραυλική επίθεση. Άρα δεν ευνηδιάστηκε το Ισραήλ. Ο Ντάνιελ Χαγκάρι, εκπρόσωπος του Ισραηλινού στρατού, δήλωσε ότι το Ισραήλ έλαβε πληροφορίες από τη ΣΥΠΑ ότι το Ιράν θα επιτεθεί με πυράβλους, χωρίς να λέει από πού προήλθαν. Τώρα, το ακριβώς για τους πυράβλους που εκτοξεύτηκαν, είπαμε, η πληροφορία ότι εκτοξεύτηκαν 500 πύραυλοι είναι συμπεριλαμβάνονται σε αυτούς και τα δολώματα. Δηλαδή 190-192 βαλιστικοί πύραυλοι εκτοξεύτηκαν, είναι διαφόρων τύπων. Λέγεται ότι για πρώτη φορά χρησιμοποιήθηκε ο υπερηχητικός βαλιστικός πύραυλος μεσαίου βερνικούς Φατάχ 2.
Από τους 190 βαλιστικούς πυράβλους, οι 100 πύραυλοι, περίπου το 52% των βαλιστικών πυράβλων βρήκε στόχους σύμφωνα με το Banking News. Το Ιράν υποστηρίζει ότι το 80% είπαμε κατάφερε να ξεπεράσει το σύστημα αεράμινας. Το Ιράν λέει, κυκλοφόρησε και σε αραβικά μέσα μαζικής ενημέρωσης, ότι σε μία βάση που κτύπησαν, θα δούμε ποιες βάσεις κτύπησαν, έπαθαν ζημιές, δηλαδή κατέστρεψαν 20 Ισραηλινά αεροσκάφη F-35. Επίσης στην περιοχή Νατζαρίμ στη λωρίδα της Γάζας έπεσαν πύραυλοι πάνω σε έναν όρχο στάθμευσης αρμάτων και τεθωρακισμένων οχημάτων και προκάλεσαν ζημιές. Τώρα αυτά δεν είναι διασταυρωμένα, επαναλαμβάνω. Είναι κυρίως από την ιρανική πλευρά. Οι ιρανικοί πύραυλοι έπληξαν πλατφόρμες αερίου κοντά στην πόλη Ασκελών, αναφέρει το Τασνίμ, ιρανικό πρακτορείο. Η αεροπορική βάση Νεβατίμ της Ισραηλινής πολεμικής αεροπορίας χτυπήθηκε ως αποτέλεσμα της ιρανικής πυραυλικής επίθεσης. Πλάνα που κυκλοφόρησαν στο διαδίκτυο δείχνουν πυράβλους να πέφτουν στο έδαφος μιας στρατιωτικής εγκατάστασης. Τώρα, το Σώμα των Φρουρών της Ισλαμικής Επανάστασης χαρακτήρισε την επίθεση ως απάντηση στη δολοφονία του επικεφαλής του Χανίγε, του Νασράλα και του Νιλφορουσάν, του στρατηγού του Ιρανού. Χαρακτήρισε την πυραυλική επίθεση νόμιμη απάντηση στις ενέργειες του εβραϊκού κράτους. Προσέξτε, λένε οι Ιρανοί, εμείς δεν κλιμακώνουμε, απαντάμε σε ενέργειες. Ποιες ενέργειες? Τις τρεις που σας ανέφερα. Και έτσι, γι' αυτό και ενημέρωσαν με αυτό το σκεπτικό, ούτως ώστε να μην δώσουν την ευκαιρία και τη δυνατότητα στο Ισραήλ να απαντήσει. Το Ισραήλ θα δούμε τι λέει παρακάτω. Λέει λοιπόν, το Σώμα των Φρουρών της Ισλαμικής Επανάστασης αναφέρει ότι κατά τη διάρκεια της επίθεσης οι κύριοι στόχοι ήταν 2 βάσεις πολεμικής αεροπορίας των Ισραηλινών ενόπλων δυνάμεων και το αρχηγείο της Ισραηλινής Υπηρεσίας Πληροφοριών Μοσάντ. Αυτό δήλωσε ο αρχηγός του Γενικού Επιτελείου του Ιράν, Μοχαμέτ Μπαγκέρι. Είχαμε την ευκαιρία να επιτεθούμε στην οικονομική υποδομή του Ισραήλ, αλλά επιτεθήκαμε μόνο σε στρατιωτικές βάσεις απόψε. Πραγματοποιήσαμε πλήγματα στα κεντρικά γραφεία της Μοσάντ, στις αεροπορικές βάσεις Νεβατίμ και Χατζρίμ και χτυπήσαμε επίσης στρατηγικά ραντάρ και κέντρα συγκέντρωσης Ισραηλινών τεθωρακισμένων οχημάτων και αρμάτων. Τώρα, είπαμε ότι η αεροπορική βάση Νεβατίμ φιλοξενεί τα F-35 και βρίσκεται έξω από την Μπερσεμπά. Η αεροπορική βάση Χατζερίμ βρίσκεται στην έρημο Νεγκέβ. Η αεροπορική βάση Τελ Νοφ βρίσκεται 20 χιλιόμετρα νότια από το Τελ Αβίβ. Κάποια πλάνα έδειξαν να πέφτουν και σε αυτήν την βάση πύραυλοι. Εδώ λέει το Banking News ότι το γεωγραφικό υλικό απεικονίζει μια περιοχή που βρίσκεται κοντά στη βάση πληροφοριών των Ισραηλινών ενόπλων δυνάμεων Γκλιλότ, η οποία στεγάζει τη μονάδα 8200 των Ισραηλινών ενόπλων δυνάμεων, μονάδα πληροφοριών, που είναι μονάδα συλλογής σημάτων και είναι και το αρχηγείο της Μοσάντ εκεί, λέει, δεν τα ξέρω αυτά. Το Ισραήλ εκένωσε τη βάση πληροφοριών στο Γκλιλότ πριν από την επίθεση. Επίσης λέει ότι χτυπήθηκαν και κάποιες άλλες περιοχές, εκεί που βρίσκεται και η Σιμπέτ. Το πολεμικό ναυτικό των ΗΠΑ δεν κατόρθωσε να αναχαιτήσει όλους τους ιρανικούς πυράβλους, το είπαμε αυτό. Ο Νετανιάχου τι δήλωσε? Το Ιράν έκανε μεγάλο λάθος να επιτεθεί στο Ισραήλ, θα το πληρώσει αυτό. Χαρακτήρισε τη μαζική πυραυλική επίθεση στο Ιράν ως μεγάλο λάθος. Το Ιράν έκανε ένα μεγάλο λάθος σήμερα και θα το πληρώσει. Το ιρανικό καθεστώς δεν κατανοεί την αποφασιστικότητά μας να υπερασπιστούμε τον εαυτό μας και την αποφασιστικότητά μας να εκδικηθούμε τους εχθρούς μας. Είπε σε τηλεοπτικό διάγγελμα. Θα τηρήσουμε τον κανόνα που έχουμε θεσπίσει. Όποιος μας επιτεθεί
θα το επιτεθούμε και εμείς. Ο Χέρτζι Χαλεβί, αρχηγός ΓΕΘΑ του Ισραήλ, μετά από τη μαζική πυραυλική επίθεση από το Ιράν, συγκάλεσε επίγουσα επιχειρησιακή σύσκεψη στο Τελ Αβίβ. Μια μαζική πυραυλική επίθεση στο Ισραήλ θα έχει συνέπειες, δήλωσε ο εκπρόσωπος του Ισραηλινού στρατού Ντάνιελ Χαγκάρι. Το Ιράκ αποφάσισε να κλείσει προσωρινά τον αέριο χώρο του για τις πτήσεις πολιτικής αεροπορίας εν μέσω της πυραυλικής επίθεσης. Το Ισραήλ, αναφέρουν ορισμένοι, θα μπορούσε να χτυπήσει τις πυρηνικές εγκαταστάσεις του Ιράν, αλλά μια τέτοια εξέλιξη θα ισοδυναμούσε με την έναρξη του Τρίτου Παγκοσμίου Πολέμου. Τώρα, το Ισραήλ, απαντώντας στα δημοσιεύματα και ιρανικών και αραβικών μέσων μαζικής ενημέρωσης ότι καταστράφηκαν 20 F-35, αμέσως δήλωσε ότι απόψε, δηλαδή μετά πήρε οδηγίες από τον Νετανιάχου και μετά την πυραυλική επίθεση του Ιράν, είχαμε αλλεπάλληλες αεροπορικές επιθέσεις και στο Λίβανο και στη Γάζα. Απόδειξε ότι τα πλήγματα στις βάσεις δεν επηρέασαν την επιχειρησιακή ικανότητα της Ισραηλινής πολεμικής αεροπορίας. Ομολογούν, που πρώτη φορά το κάνουν, ότι ναι, είχαμε κάποια πλήγματα σε διοικητικά κτίρια και σε κτίρια επισκευών, αλλά δεν επλήγησαν τα αεροσκάφη μας και δεν επηρεάστηκε η επιχειρησιακή ικανότητα της Ισραηλινής πολεμικής αεροπορίας. Επίσης, δεν χτυπήθηκαν αεροπλάνα, είπαμε, δεν χτυπήθηκαν μη επανδρομένα αεροσκάφη άλλου τύπου, πυρομαχικά και κρίσιμες υποδομές. Από όλη την Ιρανική επίθεση δεν προκλήθηκαν σοβαροί τραυματισμοί, 2 πολίτες τραυματίστηκαν, ενώ λένε από θραύσματα, ενώ λένε ότι είχαμε και έναν νεκρό στη Δυτική Όχθη που ακόμα δεν έχει διασταυρωθεί. Η λήξη συναγερμού δόθηκε στις 8.30 το βράδυ. Πυραυλική επίθεση ξεκίνησε 7:50, 8:30 είχαν τελειώσει όλα. Αυτή η επίθεση θα έχει συνέπειες, έχουμε τα σχέδιά μας και θα ενεργήσουμε όπου και όποτε αποφασίσουμε, δήλωσε ο εκπρόσωπος των Ισραηλινών ενόπλων δυνάμεων Ντάνιελ Χαγκάρι. Να δούμε τώρα τις δηλώσεις των δύο πλευρών. Ο Γιοάβ Γκάλαντ, το Ιράν δεν έχει πάρει το μάθημά του, όσοι επιτίθενται στο κράτος του Ισραήλ πληρώνουν βαρύ τίμημα, και κατηγόρησε το Ιράν ότι δεν εξέδωσε ειδοποίηση προς τις αεροπορικές εταιρείες, με αποτέλεσμα αρκετά εμπορικά αεροσκάφη να είναι σε άμεση γετνίαση με εκτοξεύσεις. Κάποιο αεροσκάφος, μάλλον είδα έναν, μέσα από το αεροπλάνο πήρε βιντεάκι τα βλήματα που έπεφταν. Κατηγόρησε και έδειξε και αυτό το βίντεο που σας είπα. Ο Χαγκάρι, τα συστήματα αεράμινας του Ισραήλ και των ΗΠΑ λειτουργήσαν αποτελεσματικά. Υπήρχε στενή συνεργασία στον εντοπισμό και την αναχέτηση. Εξακολουθούμε να ερευνούμε το αποτέλεσμα της επίθεσης και δεν θέλουμε να δώσουμε στον εχθρό όλες τις πληροφορίες. Το Ιράν προχώρησε σε μια σοβαρή ενέργεια απόψε και οθεί τη Μέση Ανατολή σε κλιμάκωση. Θα ενεργήσουμε στον τόπο και στον χρόνο της επιλογής μας σύμφωνα με την καθοδήγηση του πολιτικού κλιμακίου. Η απόψινή επιχείρηση του Ιράν θα έχει συνέπειες. Άντονι Μπλίνκεν. Εντελώς απαράδεκτη η Ιρανική πυραυλική επίθεση. Όλος ο κόσμος πρέπει να την καταδικάσει. Το Ισραήλ νίκησε αποτελεσματικά αυτήν την επίθεση. Μάθιου Μίλλερ, εκπρόσωπος του State Department. Θρασίτατη και απαράδεκτη. Κάθε έθνος στον κόσμο πρέπει να την καταδικάσει μαζί μας την επίθεση του Ιράν. Διαψεύδει στεναρά τις αναφορές ότι το Ιράν διαβίβασε μήνυμα στη ΣΥΠΑ που προειδοποιούσε για την επικείμενη επίθεση. Αυτό που είδατε το Ιράν να κάνει σήμερα ήταν να υπερασπίζεται μια τρομοκρατική οργάνωση. Φυσικά αυτή η επίθεση πρέπει να έχει συνέπειες για το Ιράν. Δεν πρόκειται να σταθώ σε αυτές τις συνέπειες σήμερα, αλλά υπάρχουν πράγματα για τα οποία θα συντονιστούμε με τους Ισραηλινούς ομολόγους μας. Στο βαθμό που κάποιοι Ιρανοί αξιωματούχοι σκοτώθηκαν τις τελευταίες μέρες στο Λίβανο ή στη Συρία,
Αυτό έγινε επειδή συναντήθηκαν με ηγέτες τρομοκρατών. Θέλει δηλαδή να πει ότι αυτό δεν αποτελεί άλοθη για το Ιράν για την επίθεση. Ο πρόεδρος Biden έχει ξεκαθαρίσει ότι η υποστήριξή μας για την ασφάλεια του Ισραήλ είναι ακλόνητη. Θα συνεχίσουμε να στεκόμαστε στο πλευρό του λαού του Ισραήλ σε αυτή την κρίσιμη στιγμή. Ο Λόιτ Όστιν τόνισε αργά χθες το βράδυ μετά τις επιθέσεις σε τηλεφωνική συνδιάλεξη που είχε με τον ομόλογο του Ιωάβ Γκάλαντ ότι οι ένοπλες δυνάμεις των ΗΠΑ βρίσκονται σε καλή θέση για να υπερασπίσουν τα συμφέροντα της Ουάσιγκτον στη Μέση Ανατολή και ότι θα είμαστε δίπλα σας, διαβεβαίωση. Ο Πεζεσιάν, ο πρόεδρος του Ιράν, το πυραυλικό πλήγμα στο Ισραήλ έγινε για την υπεράσπιση των συμφερόντων και των πολιτών του Ιράν, προειδοποιώντας στην πλατφόρμα X ότι η επιχείρηση της Τρίτης ήταν μόνο ένα μέρος της δύναμής μας. Η ενέργεια αυτή έγινε για την υπεράσπιση των συμφερόντων και των πολιτών του Ιράν, για να γνωρίζει ο Νετανιάχου ότι το Ιράν δεν είναι πολεμοχαρές, αλλά στέκεται αποφασιστικά απέναντι σε κάθε απειλή. Μην εμπλακείτε σε σύγκρουση με το Ιράν, δίνει συμβουλές στο Ισραήλ. Με τη βοήθεια, τώρα ο Χαμενεή, ο θρησκευτικός ηγέτης, με τη βοήθεια του Θεού τα χτυπήματα του μετώπου εξέγερσης θα γίνουν ισχυρότερα, εννοεί του Ιράν και των συμμάχων του, και πιο υπόδεινα στο φθαρμένο και σάπιο σώμα του σιωνιστικού καθεστώτος. Ο Αράγζ, ο Υπουργός Εξωτερικών: η δράση μας ολοκληρώθηκε εκτός αν το Ισραηλινό καθεστώς αποφασίσει να προκαλέσει περαιτέρω ανταπόδοση, δήλωσε ο Υπουργός Εξωτερικών του Ιράν. Ο επικεφαλής της Ιρανικής διπλωματίας σημείωσε ότι η χθεσινή απευθείας επίθεση εναντίον του Ισραήλ, η δεύτερη έπειτα από αυτήν της 13ης Απριλίου, αποφασίστηκε αφού η Τεχεράνη έδειξε τρομερή αυτοσυγκράτηση για σχεδόν 2 μήνες, από τότε δηλαδή που σκότωσαν το Χανίγια, με την ελπίδα ότι θα επιτυγχανόταν συμφωνία κατάπαυσης του πυρός στη λωρίδα της Γάζας. Η δράση μας ολοκληρώθηκε εκτός και αν το Ισραηλινό καθεστώς αποφασίζει να προκαλέσει περαιτέρω ανταπόδοση. Στο σενάριο αυτό η ανταπόδοσή μας θα είναι πιο ισχυρή και ζήτησε από το Συμβούλιο Ασφαλείας να λάβει ουσιώδη μέτρα. Το Ιράν προειδοποίησε την Τετάρτη τις ΗΠΑ να μην επέμβουν προς υποστήριξη τους στο Ισραήλ μια μέρα μετά την πυραυλική επίθεση που εξαπέλυσε η Τεχεράνη. Μετά, σήμερα δηλαδή, ειδοποίησε. Προειδοποίησαμε τις αμερικανικές δυνάμεις να αποσυρθούν από αυτό το θέμα και να μην επέμβουν. Διαφορετικά θα αντιμετωπίσουν μια σοβαρή απάντηση από εμάς, είπε ο Υπουργός Εξωτερικών του Ιράν και πρόσθεσε: πριν από την επίθεση δεν υπήρξε καμία ανταλλαγή μηνυμάτων με τη ΣΥΠΑ. Πάμε να δούμε εκδηλώσεις και από άλλες χώρες. Ο Biden υπογράμμισε ότι η επίθεση του Ιράν φαίνεται πως ήταν αναποτελεσματική. Με τον Ισραηλινό Πρωθυπουργό Νετανιάχου επρόκειτο να επικοινωνήσει χθες το βράδυ, αυτά δήλωσε, και σημείωσε ότι έχει ανοίξει συζήτηση για το πώς θα μπορούσε να απαντήσει το Ισραήλ στην επίθεση. Συμπλήρωσε ότι είναι ακόμα άγνωστες οι συνέπειες για την Τεχεράνη. Δεν αποκάλυψε το σχέδιο. Ο Biden υπογράμμισε ότι η επίθεση του Ιράν φαίνεται πως ήταν αναποτελεσματική. Εμμανουέλ Μακρόν καταδίκασε την επιχείρηση του Ιράν κατά του Ισραηλινού καθεστώτος και τόνισε ότι τη δέσμευση της Γαλλίας για ειρήνη και ασφάλεια στην περιοχή. Ανησυχητικές οι εξελίξεις, λέει η Μόσχα. Το Κρεμλίνο δήλωσε την Τετάρτη ότι η κατάσταση στη Μέση Ανατολή εξελίσσεται ανησυχητικά και κάλεσε όλα τα μέρη να επιδείξουν αυτοσυγκράτηση. Οι ένοπλες δυνάμεις του Ισραήλ δημοσίευσαν εικόνες της 98ης μεραρχίας κοντά στα σύνορα με το Λίβανο για χερσαίες επιχειρήσεις που έκαναν και χθες το βράδυ. Ο στρατός λέει ότι η ταξιαρχία αλεξιπτωτιστών της μεραρχίας εντόπισε δεκάδες όπλα, ενώ η μονάδα καταδρομέων Εγκόζ βρήκε εκτοξευτές ροκετών κατά τη διάρκεια της διείσδυσης που έκαναν χθες βράδυ. Η Χεσμολάχ από την πλευρά της είπε ότι απέκρουσε μία Ισραηλινή χερσαία επίθεση σε χωριό στα σύνορα του Νοτιού Λιβάνου. Το Ισραήλ είπε ότι αναπτύσσει πρόσθετες δυνάμεις στα σύνορα, θα ενταχθούν στη χερσαία επιχειρήση και θα
η 36η Μεραρχία και άλλες δυνάμεις. Η Χεσβολάχ είπε ότι απέκρουσε η Ισραηλινή χερσαία επίθεση στα χωριά Αβιβίμ. Χτύπησε εκεί συγκεντρώσεις των Ισραηλινών ενόπλων δυνάμεων. Εκτόξευση πυράβλων μεσαίωβελληνικούς από το Λίβανο προς τα βόρεια της Χάιφα, αναφέρει η Χεσβολάχ. Η Χαμάς επένεσε τα ειρηνικά πλήγματα κατά του Ισραήλ. Οι Ισραηλινές ενόπλες δυνάμεις δηλώνουν ότι σκότωσαν τον διοικητή της μεραρχίας Ιμάμ Χουσέιν. Η μεραρχία ονομάζεται Ιμάμ Χουσέιν, είναι των Σιητών αυτός, και τον διοικητή του ονομάζουν Ντάου Αλφαχέρ Χινάου, είναι Ιρανική ημεραρχία. Οι ένοπλες δυνάμεις του Ισραήλ ανέφεραν ότι είχαν εμπλοκές από κοντινή απόσταση και κατέστρεψαν πάνω από 150 τρομοκρατικές υποδομές και εξόντωσαν τρομοκράτες στο νότιο Λιβανό. Ο εκπρόσωπος της Χεσβολάχ, Μοχάμετ Αφίφ, δήλωσε στους δημοσιογράφους στη Βηρητό ότι η οργάνωση συγκρούστηκε με τις Ισραηλινές δυνάμεις στην Αντέισα, ενώ συνεχίζονται οι συγκρούσεις στο χωριό Μαρούν Αλ Ρα στο νότιο Λίβανο. Είχαμε χθες μια τρομοκρατική επίθεση στο Τελ Αβίβ και σκοτώθηκε και ένας Έλληνας εκεί. 7 νεκροί. Την επίθεση την έκαναν 2 Παλαιστίνοι από τη Δυτική Όχθη. Ο ένας τον εξόντωσαν, τον εξουδετερώσαν, ο άλλος είναι τραυματίας, βαριά τραυματίας. Να πούμε και τα τελευταία που αφορούν την υπόθεση αυτή Ισραήλ-Ιράν. Όσον αφορά το Λίβανο, 1 εκατομμύριο άνθρωποι έχουν αναγκαστεί να εγκαταλείψουν τις εστίες τους στο Λίβανο. Αναγκαστήκαμε να εγκαταλείψουμε τα χωριά και τα σπίτια μας και να έρθουμε στη Βηρητό, όπου δεν υπάρχουν διαθέσιμα σπίτια ούτε σχολεία. Παντού επικρατεί συνοστισμός, είπε ένας εκ των εκτοπισμένων στο BBC Arabic. Αν επιβιώσουμε από τους βομβαρδισμούς, κινδυνεύουμε να πεθάνουμε από το κρύο και τις ασθένειες. Δεν έχουμε χρήματα και πρόσβαση σε φάρμακα αν αρρωστήσουμε. Πολλοί υποφέρουν μόνοι τους στους δρόμους. 40 νεκροί, 62 νεκροί χθες το βράδυ στην Δυτική Όχθη, 40 στη Χαν Ιουνίς και 22 στην πόλη της Γάζας από Ισραηλινούς βομβαρδισμούς. Οι αντάρτες της Χούθη ανακοίνωσαν ότι εκτόξευσαν 3 πυράβλους που βρήκαν Al-Quds 5 ο τύπος τους και λέει τους εκτόξευσαν εναντίον του Ισραήλ. Ο Ισραηλινός Υπουργός Εξωτερικών Ισραήλ Κάτς ανακοίνωσε χθες Τρίτη ότι κήρυξε το Γενικό Γραμματέα των ΗΠΑ Αντώνιο Γκουτέρες persona non grata στο Ισραήλ, ανεπιθύμητο πρόσωπο, επικρίνοντάς τον ότι δεν καταδίκασε τη μαζική επίθεση του Ιράν στο Ισραήλ. Και τελευταία είδηση, 2 οίκοι αξιολόγησης, η Standard & Poor's και η Moody's, υποβάθμισαν την Ισραηλινή οικονομία. Πάμε στις Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής πολύ γρήγορα, δεν έχουμε πολλά εκεί. Ο πρώην επικεφαλής της CIA, Mike Pompeo, είπε ότι είναι απαραίτητο να χτυπήσουμε μεγάλες ρωσικές πόλεις. Εάν οι Ρώσοι αισθάνονται ασφαλείς στο δυτικό τμήμα της Ρωσίας, στη Μόσχα και την Αγία Πετρούπολη, αυτή η σύγκρουση θα συνεχιστεί χρόνια. Υπάρχει ελπίδα ότι οι Ρώσοι θα καταλήξουν στο συμπέρασμα ότι θέλουν επίσης να είναι μέρος του δυτικού εμπορικού συστήματος. Αυτό σημαίνει ότι πρέπει να επιστρέψουν στο ευρωπαϊκό και όχι στο ασιατικό μοντέλο. Εάν τερματίζουμε αυτόν τον πόλεμο, θα έπρεπε να πείσουμε τη Ρωσία ότι οι Ρώσοι είναι σε καλύτερη θέση μαζί μας παρά με την Κίνα. Σωστό είναι αυτό. Η Ρωσία πρέπει να στραφεί προς την Ευρώπη και προς τη Δύση, αλλά βομβαρδίζοντας τις πόλεις θα τους χάσεις. Αγαπητέ Μάικ Πομπέο, και είσαι συμπαθής προσωπικότητα. Τώρα αυτά δεν ξέρω τι. Πούτιν. Όχι, εδώ είμαστε. Μετά θα πάμε εκεί. Η αντιπρόεδρος Κάμαλα Χάρις κατήγγειλε τη μαζική πυραυλική επίθεση του Ιράν στο Ισραήλ και προειδοποίησε ότι οι ενέργειες του καθεστώτος θέτουν το αμερικανικό προσωπικό σε κίνδυνο. Είμαι ξεκάθαρη. Το Ιράν είναι μια αποσταθεροποιητική, επικίνδυνη δύναμη στη Μέση Ανατολή και η σημερινή επίθεση στο Ισραήλ απλώς καταδεικνύει περαιτέρω αυτό το γεγονός. Υποστηρίζω πλήρως την εντολή του Προέδρου Biden να καταρρύψει ο Αμερικανικός στρατός Ιρανικούς πυράβλους που στοχεύουν Ισραηλινούς, όπως κάναμε και τον Απρίλιο. Ας είμαστε ξεκάθαροι.
το Ιράν δεν αποτελεί απειλή μόνο για το Ισραήλ. Το Ιράν είναι επίσης απειλή για το αμερικανικό προσωπικό στην περιοχή, τα αμερικανικά συμφέροντα και αθώους πολίτες σε όλη την περιοχή που υποφέρουν από τις ενέργειες του Ιρανικού καθεστώτος και των υποστηριζομένων από αυτό τρομοκράτες. Δεν θα διστάσουμε ποτέ να λάβουμε οποιαδήποτε ενέργεια είναι απαραίτητη για την υπεράσπιση των αμερικανικών δυνάμεων και συμφερόντων έναντι του Ιράν και των τρομοκρατών που υποστηρίζονται από αυτό. Ο Τραμπ με τη σειρά του. Έχουμε έναν ανύπαρκτο πρόεδρο και μία ανύπαρκτη αντιπρόεδρο που θα έπρεπε να είναι υπεύθυνοι για ό,τι συμβαίνει. Αλλά κανείς δεν ξέρει τι συμβαίνει από αυτούς. Ο κόσμος αυτή τη στιγμή ξεφεύγει από τον έλεγχο. Αυτά είπε στο Ουισκόνσιν σε προεκλογική εκστρατεία. Το Ιράν εκτόξευσε 181 βαλιστικούς πυράβλους στο Ισραήλ και μιλάω για τον Τρίτο Παγκόσμιο Πόλεμο εδώ και πολύ καιρό, για τον κίνδυνο. Αλλά είμαστε πολύ κοντά στην παγκόσμια καταστροφή. Έχουμε έναν ανύπαρκτο πρόεδρο και μία ανύπαρκτη αντιπρόεδρο που θα έπρεπε να είναι υπεύθυνοι. Αλλά κανείς τους δεν ξέρει τι συμβαίνει στον κόσμο. Όλος ο κόσμος γελάει μαζί μας με τη ΣΥΠΑ. Γι' αυτό το Ισραήλ δέχθηκε επίθεση μόλις πριν από λίγο. Γιατί δεν σέβεται κανείς πια τη χώρα μας. Δεν την υπολογίζει εννοεί. Τέλος, από τις ΗΠΑ εννοώ, είχαμε χθες τηλεμαχία μεταξύ του Tim Walz των Δημοκρατικών και του J.D. Vance των Ρεπουμπλικάνων, οι υποψήφοι αντιπρόεδροι. Από ότι μου στείλε ένα μήνυμα και ο φίλος ο Σταύρο, να είσαι καλά, σε περιμένουμε. Μίλησαν στο CBS οι δυο τους, είχαν μια κόσμια συζήτηση. Ο J.D. Vance είχε πιο ώριμο πολιτικό λόγο, είχε επίσης και επειδή είναι και ακαδημαϊκός πιο ποιοτικό λόγο. Ο Walz ήταν πιο λαϊκός, δεν μπορεί να μιλήσει κανείς για νικητή ή τιμένο. Αυτό που συγκρατούμε ότι ήταν ένας πολιτισμένος διάλογος που ανέπτυξαν οι δύο αντιπρόεδροι. Να τελειώσουμε τώρα και με τα θέματα μας τα άλλα, τη Ρωσία. Πλέον το δέχονται και οι Ουκρανοί, δήλωσαν ότι έδωσαν εντολή στην 72η Ταξιαρχία να αποχωρήσει από το Βουγλεντάρ, το οποίο είναι υπό πολιορκία από τότε που ξεκίνησε ο πόλεμος. Γιατί έβλεπα, γινόταν μάχες και πέρυσι όταν έκανε την αντεπίθεση η Ουκρανία, έγιναν μπρος-πίσω, έγιναν σκληρές μάχες σε αυτή την πόλη, τελικώς υποχώρησαν και είναι υπό τον ρωσικό έλεγχο. Επίσης, αν δείτε, μπορείτε να χτυπήσετε στο διαδίκτυο στα αγγλικά χάρτης καταστάσεως Ουκρανίας, σας βγάζει αρκετές, εγώ έχω 2-3 και παρακολουθώ. Εκεί στο Σιβέρσκ είναι Σεβεροντονέτσκ, Λισιτσάνσκ, πάνω από το Λουγκάνσκ. Εκεί λοιπόν υπάρχει μια εσοχή που είναι υπό τον έλεγχο της Ουκρανίας και είναι η πόλη Σιβέρσκ, την οποία εδώ και από τότε που πήραν το Λισιτσάνσκ και το Σεβεροντονέτσκ δεν υπάρχει στατικότητα. Σήμερα κατέλαβαν έναν οικισμό, Ακομόπολη, χωριό, και έφτασαν κοντά στο Σιβέρσκ. Μετά από τόσο καιρό έχουμε εξέλιξη και σε αυτό το μέτωπο και στο Προκόρσκ είδα κάποιες εξελίξεις και δήλωσε και ο Ζελένσκι χθες, το είπαμε, ότι η κατάσταση στα μέτωπα δεν είναι καλή. Τα ρωσικά στρατεύματα έχουν τον πλήρη έλεγχο της πόλης Βουχλεντάρ στην περιφέρεια Ντονέτσκ. Σύμφωνα με το κανάλι SOT στο Telegram, το Reuters δεν ήταν σε θέση να διασταυρώσει. Σας το λέω εγώ ότι πλέον και οι Ουκρανοί είπαν ότι φύγαμε από εκεί, δώσαμε. Επίσης, απομάκρυνση αμάχων από κάποιες κοινότητες στην περιοχή, το Σούμι, βρίσκεται βόρεια αυτό, κοντά στο Κούρσκ, λέει αναγκαστική εκένωση παιδιών και των γονιών τους, οικογένειες δηλαδή άμαχοι, έχει ανακοινωθεί για σχεδόν 100 οικισμούς της περιοχής Σούμι της Ουκρανίας, ανέφερε το τοπικό συμβούλιο της περιφέρειας. Μιλάμε συγκεκριμένα για την απομάκρυνση αμάχων από τις κοινότητες Μπελοπόλ, Βοροσμπιάνσκ, Κρασνοπόλ, Μυροπόλ, όλες αυτές είναι ελληνικές λέξεις, πόλεις, έτσι. Στα μέσα Σεπτεμβρίου 10.000 άνθρωποι απομακρύνθηκαν από την ουκρανική πόλη Γκλούχοβ, πάλι στο Σούμι.
Σύμφωνα με τον επικεφαλής της κοινότητας Γκλούχοβ, σχεδόν το 70% των ανηλίκων απομακρύνθηκαν από τον οικισμό. Τόνισε ότι οι ενέργειες εκένωσης πραγματοποιούνται έγκαιρα, μήπως και έχουμε εξελίξεις στα μέτωπα. Τώρα, ο Ζελένσκι δήλωσε ότι η Ουκρανία γίνεται μία υπερδύναμη στην παραγωγή μη επανδρομένων αεροσκαφών. Μιλώντας χθες στο Κίεβο, σε στελέχη δεκάδων ξένων εταιριών της αμυντικής βιομηχανίας, ο Ζελένσκι επισήμανε ότι η χώρα του έχει ήδη συμβόλαια για την κατασκευή 1,5 εκατομμυρίων ντρόν φέτος. Λέει, το 2022 ο τομέας αυτός ήταν ανύπαρκτος. Μέσα σε 2 χρόνια φτάσαμε να κατασκευάσουμε 1,5 εκατομμύριο και λέει ότι μπορούμε να κατασκευάσουμε 4 εκατομμύρια ντρόν ετησίως. Και αυτός ο τομέας να βοηθήσει την οικονομία της χώρας μας. Και να κλείσουμε την απόψινή μας εκπομπή. Οι ηγέτες της Ρωσίας και της Κίνας. Η Ρωσία και η Κίνα συμβάλλουν στη διατήρηση της παγκόσμιας ειρήνης και σταθερότητας. Οι στενές και αμοιβαία επωφελείς σχέσεις μεταξύ Ρωσικής Ομοσπονδίας και Λαϊκής Δημοκρατίας της Κίνας έχουν αντέξει στη δοκιμασία του χρόνου και βρίσκονται επί του παρόντος στο υψηλότερο επίπεδο στην ιστορία, δήλωσε ο Πούτιν. Λοιπόν, αυτά είχαμε να πούμε για απόψε. Τεράστιο είναι το θέμα. Δεν το εξαντλήσαμε το Ισραήλ-Ιράν. Δεν είπαμε τι είναι πιθανόν να γίνει. Θα τα πούμε αύριο, αλλά δεν είχαμε και περισσότερο χρόνο. Θεωρώ ότι έπρεπε να δώσουμε τις πληροφορίες που σας δώσαμε για να έχετε μία πλήρη εικόνα για το τι έγινε χθες στην επίθεση του Ιράν. Λοιπόν, αυτά είχαμε να πούμε για απόψε. Καληνύχτα, καλό μήνα και πάλι. Δεν έχει σημασία που είναι 2 του μηνός. Αυτός ο μήνας έσβησαν ευτυχώς οι πυρκαγιές στην Κορινθία. Κάπου μου είπαν ότι στα Καλάβρητα. Δηλαδή εκεί που κάποτε ήταν συνέχεια υγρασία, τώρα έχει αφιγρανθεί και εκεί ο τόπος και είτε κακόβουλοι είτε από τύχη μπαίνουν πυρκαγιές οι οποίες γιγαντώνονται. Ας ελπίσουμε να έχει σβήσει και εκεί. Λοιπόν, καληνύχτα. Γεια σας.